And begin by taking a few soft, deep breaths. Ξεκινώντας παίρνοντας μερικές βαθιές αναπνοές. And let each breath come to the center of your body. Και ας είναι κάθε αναπνοή να σας φέρνει στο κέντρο του σώματός σας. Let it surround your heart. Και αγκαλιάζει την καρδιά σας. Breathing into your heart. Αναπνεύστε με την καρδιά σας. And breathing out into your body. Και εκπνεύστε με το σώμα σας. A soft, peaceful breath. Μια ειρηνική, απαλή ανάσα. And just letting your thoughts quiet down. Και απλά αφήστε τις σκέψεις σας να ησυχάσουν. Your body relax. Το σώμα σας να χαλαρώσει. And your heart begin to feel the love in the room. Και την καρδιά σας να αρχίζει να νιώθει την αγάπη στην αίθουσα. With each breath you take, Με κάθε ανάσα που παίρνετε, feel the love surrounding you. Νιώστε την αγάπη που σας περιβάλλει. Coming in from the outside. Που έρχεται μέσα από έξω. Into the center of your chest. Μέσα στο κέντρο του στήθους σας. And then radiating out from your heart. Και μετά εκπέμπεξτε την από την καρδιά σας. Feel our ancestors here. Νιώστε τους προγόνους σας εδώ. Feel the ancient ones. Νιώστε τους αρχαίους. As they celebrate our coming together. Καθώς γιορτάζουν την ένωσή σας εδώ. As they celebrate this beautiful international family. Καθώς γιορτάζουν αυτή την υπέροχη οικογένεια. Who come together in love and awareness. Που ενώνεται με αγάπη και επίγνωση. And we bring our awareness to the entourage of Kryon. Και φέρνουμε τη συνοδεία του Kryon. The entourage of love again that fills the room. Τη συνοδεία που γεμίζει με αγάπη το δωμάτιο. So that layer after layer of love. Οι στρώσεις της αγάπης is around us. Είναι γύρω μας. Inside of us. Μέσα μας. Supporting us. Μας στηρίζουν. And giving us this time together. Και μας δίνουν αυτή τη στιγμή μαζί. This time to feel the message. Αυτή τη στιγμή να νιώσουμε το μήνυμα. And the honoring of the human. Και την τιμή του ανθρώπου. From Kryon. Από τον Kryon. Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Χαίρετε, αγαπητοί μου. Είμαι ο Kryon της Μαγνητικής Υπηρεσίας. I've said it so many times, I know who's here. Το λέω πολλές φορές, ξέρω ποιος είναι εδώ. For those listening, για αυτούς που ακούνε, I'm in Athens, Greece. Είμαι στην Αθήνα, στην Ελλάδα. There's approximately 400 of you. Είσαστε περίπου 400 εδώ. And so many have never seen this before. Και πολλοί από εσάς που δεν έχετε δει κάτι τέτοιο. The linear mind often does not accept it. Ο γραμμικός νους συνήθως δεν το δέχεται. So many would sit there with their hands folded, their arms folded. Μερικοί από εσάς θα κάτσουν με τα χέρια τους σταυρωμένα, their eyes open, τα μάτια τους ανοιχτά, to see if it's real. κοιτάζοντας αν αυτό είναι αληθινό. And for those, I will tell you, your expectations will create what is real. Και για αυτούς έχω να πω ότι οι προσδοκίες σας θα δημιουργήσουν αυτό που περιμένετε. If you have expected this not to be real, for you it will not be. Αν περιμένετε ότι αυτό δεν θα είναι αληθινό για σας, όντως για σας δεν θα είναι. Because you have free choice. Γιατί έχετε ελεύθερη βούληση. This is how Spirit honors humanity. Έτσι είναι ο τρόπος που το πνεύμα τιμά
Think τον about it. άνθρωπο. Think Σκεφτείτε about το. You can think what you wish. Σκεφτείτε το. Μπορείτε να There's no σκεφτείτε ό,τι θέλετε. no master controller Δεν υπάρχει κανένα έλεγχος who's going to tell you how to think. που θα σας πει πώς να σκέφτεστε, κανένας μάστερ. Because God is benevolent. Γιατί ο Θεός είναι αγαθοεργός. You can spend your entire life without ever believing this. Μπορείτε να περάσετε μια ολόκληρη ζωή χωρίς ποτέ να το πιστέψετε αυτό. There's such a beautiful entourage Υπάρχει μια τόσο υπέροχη συνοδεία of angelic beings από αγγελικά πλάσματα that surround all life on this planet, που αγκαλιάζουν όλη τη ζωή σε αυτόν τον πλανήτη, including you. συμπεριλαμβάνοντας εσείς και You're never εσάς. alone. You're never alone. Δεν είστε ποτέ μόνοι. Δεν είστε ποτέ μόνοι. You'll walk out of here and you'll think all of this is ridiculous. You'll never come to another meeting like this. Φεύγοντας από εδώ θα πείτε πως όλα αυτά είναι χαζά και δεν θα έρθετε ποτέ σε κανένα τέτοιο meeting. And the entourage of angelic beings will walk out with you. Αλλά η συνοδεία και τα αγγελικά πλάσματα θα φύγουν μαζί σας. Get into your car with you Θα μπουν στο αυτοκίνητο μαζί σας, because they belong to you. γιατί σας ανήκουν. You never realized it or felt them. Δεν θα νιώσετε ποτέ, δεν θα συνειδητοποιήσετε ποτέ ή να τα νιώσετε. We've said it so many times. Το έχουμε πει τόσες πολλές φορές. There's no judgment there at all. Δεν υπάρχει καμία κριτική. Live your whole life to the very end and never believe any of this. Μπορείτε να ζήσετε τη ζωή μέχρι το τέλος χωρίς να πιστεύετε τίποτα από όλα αυτά. Honored free choice. Είναι τιμημένη η ελεύθερη βούληση. Dear ones, this is the God we want you to know. Αγαπητοί μου, αυτός είναι ο Θεός που θέλετε να ξέρετε. Bigger than anything perhaps you've been told. Πολύ μεγαλύτερο από οτιδήποτε σας έχουν πει. But first you're going to have to believe it's real. Αλλά πρώτα πρέπει να πιστεύετε ότι είναι αληθινό. I know who's here. Ξέρω ποιος είναι εδώ. There are shamans here. Υπάρχουν σαμάνοι εδώ. You know who you are. Ξέρετε ποιοι είστε. Those who have helped people all over the planet and healed many. Αυτοί που έχουν βοηθήσει ανθρώπους σε όλο τον πλανήτη και έχουν θεραπεύσει πολλούς. I know who's here. Ξέρω ποιος είναι εδώ. I want you old soul, to feel the energy and you tell me. Θέλω εσένα, γυράα ψυχή, να νιώσεις την ενέργεια και να μου πεις. I honor you. Σε τιμώ. I know who you are. Ξέρω ποιος είσαι. I celebrate your life and what you've done on the planet. Γιορτάζω τη ζωή σου και αυτό που έχεις κάνει στον πλανήτη. That means spirit knows who you are. Αυτό σημαίνει ότι το πνεύμα ξέρει ποιος είσαι. We use the word spirit and God the same. Χρησιμοποιούμε τον όρο πνεύμα και Θεός σημαίνοντας το ίδιο. Some of you wonder whether God even knows you. Μερικοί αναρωτιέστε αν ο Θεός σας ξέρει. I'll tell you something. Θα σας πω κάτι. We don't just know you. Δεν είναι απλά ότι μόνο σας ξέρουμε. You are a part of the creative source. Είσαι μέρος της δημιουργικής πηγής. You are here for a little while on the planet and we miss you while you're gone. Είσαι εδώ στο πλανήτη για λίγο και μας λείπεις όσο είσαι εδώ. There is a beautiful system, dear one. Υπάρχει ένα υπέροχο σύστημα, αγαπητοί μου. There are problems that you brought in the building with you. Υπάρχουν προβλήματα που έφερες μαζί σου εδώ στην αίθουσα. There are issues here. I feel it. I know who's here. Υπάρχουν προβλήματα εδώ, τα νιώθω, ξέρω ποιος είναι εδώ. And some of you are afraid. Μερικοί από εσάς φοβάστε. Some of you are frustrated. Μερικοί από εσάς είστε απογοητευμένοι. You've tried everything. Έχετε δοκιμάσει τα πάντα. But one thing. Εκτός από ένα. Perhaps it's time to open the door inside yourself. Ίσως ήρθε η ώρα να ανοίξετε την πόρτα, την εσωτερική δική σας. And see if what I am telling you is real or not. Και να δείτε αν αυτό που σας λέω είναι αληθινό ή όχι. I will tell you. Θα σας πω. There have been thousands of people ότι υπήρχαν χιλιάδες άνθρωποι who've made this realization and changed their lives forever. που έκαναν αυτή τη συνειδητοποίηση και άλλαξαν τη ζωή τους για πάντα. Listen to this statement. Ακούστε αυτή τη δήλωση. God is not external. God is internal. Ο Θεός δεν είναι εξωτερικός, είναι εσωτερικός. You spend all of your life looking out, finding God. Ξοδεύετε όλη σας τη ζωή κοιτώντας προς τα έξω για να βρείτε το Θεό. And all the masters on the planet Και όλοι οι δάσκαλοι του πλανήτη have said God is inside. έχουν πει ότι ο Θεός είναι μέσα. Some have even said you are the children of God. Μερικοί ακόμα έχουν πει ότι είστε τα παιδιά του Θεού. We said it before, if you're the children of God, God loves you.
Και σας έχουμε πει ότι αν είστε τα παιδιά του Θεού, ο Θεός σας αγαπά. We want to talk about the logic of these things in the channel tonight. Θα μιλήσουμε για τη λογική αυτού του πράγματος απόψε. What if? Τι αν, What if God was real and knows your name? αν ο Θεός ήταν αληθινός και ήξερε το όνομά σου. Have you ever allowed for that? Το επέτρεψες ποτέ αυτό? You might say, well, yes, I believe that. Μπορεί να πεις ναι, το πιστεύω αυτό. But you'll leave in same fear and frustration you had before. Αλλά ζεις το ίδιο πεδίο απογοήτευσης που ζούσες και πριν. Do you really understand it? Το καταλαβαίνεις πραγματικά? God knows your name. Ο Θεός ξέρει το όνομά σου. Each one of you has a choice. Ο καθένας από εσάς έχει επιλογή. And it's a beautiful one. Και είναι μια υπέροχη. Without changing anything you might believe. Χωρίς να αλλάξετε τίποτα από αυτά που μπορεί να πιστεύετε. What if you were to enhance God's presence on this planet? Να δυναμώσετε την ύπαρξη του Θεού σε αυτόν τον πλανήτη. And understand that there's a system that the Creator is in you. Και να καταλάβετε ότι υπάρχει ένα σύστημα που ο Δημιουργός είναι μέσα σας. The Creator is in the trees, Ο Δημιουργός είναι στα δέντρα, in the planet Earth, στον πλανήτη Γη and in you. και σε σένα. Why should you be different than nature? Γιατί εσύ να είσαι διαφορετικός από τη φύση? Why do you build in your own separation from the Creator? Γιατί χτίζεις τη δική σου, το δικό σου διαχωρισμό από το Δημιουργό? The reason Ο λόγος is because you don't believe it. είναι επειδή δεν το πιστεύεις. Lack of self-worth Έλλειψη αυτοεκτίμησης is very common. είναι πολύ συνήθις. And that is because you have been through so much old energy on this planet. Και αυτό γιατί έχεις περάσει πολύ μέσα από την παλιά ενέργεια αυτού του πλανήτη. It's hard for you to celebrate your life. Είναι δύσκολο για σένα να γιορτάσεις τη ζωή σου. Every human has a choice Κάθε άνθρωπος έχει επιλογή to get out of the linearity να βγει από τη γραμμικότητα, that God is outside you ότι ο Θεός είναι έξω από σένα, and get into a quantum explanation, και να μπει σε μια κβαντική a εξήγηση, multi-dimensional explanation μια πολυδιάστατη εξήγηση, that in every single cell of your body the What- Creator exists. ότι σε κάθε κύτταρο του σώματός σου ο Δημιουργός υπάρχει εκεί. I will ask you a logical question. Θέλω να σας κάνω μια λογική ερώτηση. My partner spent 45 minutes explaining to you how consciousness is energy. Ο συνεργάτης μου σας μίλησε για 45 λεπτά εξηγώντας σας τη συνείδηση, Human consciousness is energy. ότι η ανθρώπινη συνείδηση είναι ενέργεια. You saw the science behind it. Είδατε τους επιστήμονες να το στηρίζουν. Here's the question. Εδώ είναι η ερώτηση. Don't you think that tells you who you are? Δεν σας λέει αυτό ποιοι είστε? If the way you think can change physics, Αν ο τρόπος που σκέφτεστε μπορεί να αλλάξει τη φυσική, doesn't that tell you there's more This- inside than you thought? δεν σας λέει αυτό ότι υπάρχουν μέσα περισσότερα από όσα νομίζετε? Perhaps there'll come a time when you can change matter itself by how you think. Προφανώς θα έρθει μια στιγμή που θα μπορείτε να αλλάξετε την ύλη από τον τρόπο που σκέφτεστε. Could you be that powerful? Θα μπορούσατε να είστε τόσο δυνατοί? Could you be powerful enough to chase the disease away that's in your body? You know who I'm talking to. Μπορείτε να έχετε τη δύναμη να αλλάζετε την ασθένεια στο σώμα σας? Ξέρετε σε ποιον μιλάω. Can you make yourself healthy by thinking about it? Μπορείτε να κάνετε τον εαυτό σας υγιή με το να το σκέφτεστε. Did you know that there is a great deal of research that says yes? Το ξέρετε ότι υπάρχει μια μεγάλη επιστήμη που λέει ότι μπορείτε. Have you ever heard of spontaneous remission? Έχετε ακούσει για την αυτενεργοίαση? Somehow the body cleans itself of a disease almost overnight. Με κάποιο τρόπο το σώμα καθαρίζει την ασθένεια σχεδόν μέσα σε μια νύχτα. Let me tell you something. Να σας πω κάτι. That is a miracle that happened from the inside, not the outside. Ότι αυτό είναι ένα θαύμα που έχει συμβεί από μέσα και όχι από έξω. That cellular structure claiming God inside. Αυτή η κυταρική δομή που έχει το Θεό μέσα And it can happen with you. και μπορεί να συμβεί και σε εσάς. Every single problem in here is solvable. Κάθε πρόβλημα που υπάρχει εδώ έχει λύση. There's attitudes that can change.
Υπάρχουν νοοτροπίες που μπορούν να αλλάξουν. You can start to have a compassionate consciousness. Μπορείτε να αρχίσετε να έχετε μια εσπλαχνική συνείδηση. You can start seeing God in other people. Μπορείτε να αρχίσετε να βλέπετε το Θεό στους άλλους ανθρώπους. These are the basics we have taught from the beginning. Αυτά είναι τα βασικά τα οποία έχουμε λέει από την αρχή. Those who listen to these messages have heard it over and over. Αυτοί που ακούν αυτό το μήνυμα το έχουν ακούσει ξανά και ξανά. But here in this building, Αλλά εδώ σε αυτή την αίθουσα, perhaps the whole idea is new. ίσως όλη αυτή η ιδέα να είναι καινούρια. Is it possible Είναι δυνατόν. that you could open a door Μπορείτε να ανοίξετε την πόρτα inside your heart μέσα στην καρδιά σας and find the rest of your life? και να βρείτε το υπόλοιπο της ζωής σας. Did you ever think that you were piece and part of the creative source of the universe? Έχετε ποτέ σκεφτεί ότι είστε μέρος και κομμάτι του δημιουργού, της δημιουργικής πηγής? That you could literally take the hand of spirit and walk out of here? Ότι μπορείτε κυριολεκτικά να πάρετε το χέρι του πνεύματος και να φύγετε από εδώ. This is not a belief system. Δεν είναι ένα σύστημα It's a πεποιθήσεων. personal Είναι system. προσωπικό σύστημα. What do you think about you? Τι σκέφτεστε για σας? It's not about a system around you, Όχι για το σύστημα γύρω but a σας, system within you αλλά το σύστημα μέσα σας, that knows you so well and it's always saying, are you ready yet? που σας ξέρει τόσο καλά και σας ρωτάει, Are you είστε ready έτοιμοι? yet? Είστε έτοιμοι? Synchronicity has brought you to this place today. Η συγχρονικότητα σας έφερε σε αυτό εδώ το μέρος. You're sitting in the chairs, Κάθεστε στις καρέκλες and some of you were brought here by others. και κάποιοι ήρθατε, σας έφεραν κάποιοι άλλοι. Didn't know what to expect. Δεν ξέρατε τι να περιμένετε. Some of you just taking a look. Κάποιοι από εσάς απλώς βλέπετε. This may be the only time you get this message. Ίσως να είναι και η μόνη φορά που θα πάρετε ένα τέτοιο μήνυμα. There is no accident that you're here, Δεν είναι τυχαίο που βρίσκεστε εδώ, dear human. αγαπητοί άνθρωποι. I speak mostly to old souls. Μιλώ κυρίως στις γυρές ψυχές. You are the ones who would come for a day and listen. Είσαστε εσείς που θα ερχόσασταν για μια μέρα για να ακούσετε. An old soul is one who has been on this planet over and over and over for thousands of years. Η γυρά ψυχή είναι μία που έχει βρεθεί στον πλανήτη για πολλές φορές, για χιλιάδες χρόνια, ξανά και ξανά. You come in with issues and problems. Έρχεστε με τα προβλήματά σας. Dear ones, there are solutions to everything you came with. Αγαπητοί μου, υπάρχουν λύσεις σε όλα τα προβλήματα τα οποία έχετε. Nothing is too hard for God. Τίποτα δεν είναι δύσκολο για το Θεό. If you are part of the creative source, Αν είσαι μέρος της δημιουργικής πηγής, don't you understand the link? δεν καταλαβαίνεις τη σύνδεση. Perhaps you would consider it. Ίσως να το σκεφτείς. Imagine a hand that's always been reaching out to you. Σκέψου, φαντάσου ένα χέρι πάντα σε ψάχνει. Some call it the higher self. Κάποιοι το λένε ανώτερο εαυτό. It's really you. Είναι στην αλήθεια πραγματικά εσύ, We'll call it the God you. αλλά εμείς το λέμε ο Θεός εσύ. The part of you from the other side of the veil. Το κομμάτι αυτό που είναι από την άλλη πλευρά του πέπλου, Perhaps it's a link to your soul itself. ίσως να είναι η σύνδεση της ίδιας σου της ψυχής. God is love. Ο Θεός είναι αγάπη. God is compassion. Ο Θεός είναι God ευσπλαχνία. is benevolent. Ο Θεός είναι God does αγαθοεργός. not have requirements. Ο Θεός δεν έχει απαιτήσεις. And you have free choice to take the hand or not. Και εσύ έχεις ελεύθερη βούληση να πιάσεις το χέρι ή όχι. Isn't it time for some of you to stop suffering? Δεν είναι ώρα για κάποιους από εσάς να σταματήσουν να υποφέρουν. Human beings did not come here to suffer. Οι άνθρωποι δεν έχουν έρθει εδώ για να υποφέρουν. There can be joy and celebration in your life. Μπορεί να υπάρχει χαρά και γιορτή στη ζωή σας. Doesn't matter how old you are, how young you are. Δεν έχει σημασία πόσο νέος ή γέρος είσαι. There is an alliance between all humans listening to this and in this room. Υπάρχει μια συμμαχία μεταξύ των ανθρώπων που ακούνε αυτό το μήνυμα. The alliance is that you've all come from the same place. Και η συμμαχία είναι ότι όλοι σας έρχεστε από το ίδιο μέρος. Masters have told you this, the angels have told you this. Οι άγγελοι σας το έχουν πει, οι δάσκαλοι σας το έχουν πει αυτό. And in this new energy, Και σε αυτήν τη νέα ενέργεια it's time for a change. είναι ώρα για αλλαγή. Dear ones, we're just giving you the information.
Αγαπητοί μου, απλά σας δίνουμε τις πληροφορίες. We're not telling you that this is what you should do. Δεν σας λέμε ότι είναι κάτι που πρέπει να κάνετε. It's an invitation to come to a beautiful feast, a beautiful dinner of consciousness. Είναι μια πρόσκληση στο να έρθετε σε μια υπέροχη γιορτή με την συνείδηση. One that's been prepared for you for years, Κάτι που έχει προετοιμαστεί για σας για χρόνια. where you're the guest of honor. Είσαι ο τιμόμενος προσκεκλημένος. Can't you smell the aroma of healing? Δεν μυρίζεις το άρωμα της θεραπείας. Can't you smell the aroma of comfort, Δεν μυρίζεις το άρωμα της, the lack of worry or fear? της έλλειψης φόβου. Take a seat at this table. Πιάσε μια θέση σε αυτό For το this τραπέζι feast. για αυτή τη γιορτή Of love. της αγάπης. That's the invitation. Αυτή είναι η πρόσκληση. And old souls are starting to feel it. Και οι γυραίες ψυχές αρχίζουν να το νιώθουν. We're closing now. Κλείνουμε τώρα. Some have felt this, some have not. Κάποιοι το ένιωσαν αυτό, κάποιοι όχι. There's been an energy here for you to feel. Υπάρχει μια ενέργεια για σας εδώ για να νιώσετε One for you to participate in. και μια για σας να συμμετέχετε. It doesn't sweep out and push on everybody. Δεν έρχεται σε όλους και οθεί όλους, One by one, ένας προς ένας. it knocks on the door of your consciousness Χτυπάει την πόρτα της συνείδησής σας and says, is it real or not? και ρωτάει, είναι αληθινό ή όχι. That's how much we love humanity. Είναι τόσο πολύ που αγαπάμε την ανθρωπότητα. You're free Είστε ελεύθεροι to not agree or to agree. να συμφωνήσετε ή να διαφωνήσετε. But if you will, Αλλά αν συμφωνήσετε and if you open that door και αν ανοίξετε αυτή την πόρτα and take that hand, και πάρετε αυτό το χέρι, you're going to hear a big voice that says, welcome home. θα ακούσετε μια πολύ μεγάλη φωνή να λέει «Καλώς όρισες σπίτι». Leave here differently than you came. Φύγε από εδώ διαφορετικά από ό,τι ήρθες. I'll be back. Θα επιστρέψω. And so it is. Και έτσι είναι.